Πώς μπορούσα να μην γράψω ένα τραγούδι για την κιθάρα μου. Και θα στο αφιερώνω με πολύ αγάπη. Πού έχω παίξει με την κιθάρα μου. Σε θάλασσες και σε στεριές έπαιξες κιθάρουλα. Σε χρυσαφένιες σαμουδιές κότερα σε βαρκούλα. Και με το κύμα τ' άγριο, με ήλιο, με φεγγαρί, πρωί κατά μεσήμερα κι αχόρταγα το βράδυ. Σε αγωνίστρες, σε γιαδιά, σε κέντρα, σε σαλόνια, για μεροκάματο και για καντάδες στα μπαλκόνια. Μες σε κιθάρα μου αγκαλιά, δίπλα μας και γυναίκα, όμορφα χάδια και φιλιά, δίνασε με και σένα. Πότε ξαφιά η καστανή, πότε με λαχρινούλα, άλλοι τις θαυμάνε, εσύ δεν ήσουν κιθαρούλα. Πάντα μαζί μου αγκαλιά, μόνη δεν σε έχω αφήσει, σ' όλες τις πόλεις στα χωριά, Γιάδο και Μακρονήσι. Μα εκεί δεν είχαμε ξανθιές, μόνο λυθιές και βράχια, και παρθενώνες και εκκλησίες χτίζανε φανταράκια. Αγάπες μου δώσες ψωμί, όλα μη σε λατρεύω, με σένα νιώθω σαν παιδί την ώρα που σε φρέδω.